σχεδόν. Ναι, λέω δεν θα έχει και κανένας. Όποιος μου λέτε για να ξεκινήσουμε. Για να μέτρηση. Αλεξάνδρου, κάτσε λίγο. Τι ώρα, πες μου, εσύ τι ώρα θέλεις να μου θες. Τώρα θα μου πει. Ωραία. Θα βάλουμε και λάθος. Δεν ξέρω τι να πω, τι ώρα πρέπει. Σε τι στάδιο της διαδικασίας, είναι στον επίλογο ή στη μέση? Όχι, όχι, είναι τώρα ξυπνάω διάσω και άλλο μέρα. Είναι δημοκλώδια σαν πράγματα. Οκ. Βασικά είναι υπεύθυνη. Θα μην απαντήσω. Θα μείνει λίγο. Θα βγάλουμε στη διαδικασία. Θα γίνει σχετικά γρήγορα. Δεν θα μείνει για 10 μέτρες θα μείνουν οι άλλοι. Τι να κάνω? Προσπαθώ. Εντάξει, άντε, ποιος θα βοηθήσει.